Σάντσεζ στον Χόλαντ. 2 εναντίον 2, με το οποίο έκλεισε το πρώτο ημίχρονο για τους Σέρβους. Η διαφορά δεν έπεσε ποτέ κάτω από τους 10 πόντους. Αντιθέτως έφτασε μέχρι τους 20. Ο Χόλαντ, καλάθι και φάουλ, το τρίποντο δεν βρήκε το στόχο. Σάντσεζ, ακόμα ένα σου 3 πόντων για το Πουέρτο Ρίκο. Ο Χόλαντ, ο Μπογκντάνοβιτς, ο Κάλινιτς, ο Μπίρτσεβιτς και ο Γιόκιτς έχουν και οι 4 από 12. Χόλαντ ευστοχή. Παρέα. Χόλαντ. Και πάλι, αλλά αυτή τη φορά βρίσκει το... Γίνεται ο πρώτος σκόρερ της Σερβίας με 14 πόντους. Οι Σέρβοι που έχουν 4 παίκτες με διψήφιο το Πουέρτο Ρίκο εκτελεί από την γραμμή των 3 πόντων με 7 στα 22 με ποσοστό 32%. Η Σερβία, ο Μπίρτσεβιτς προσπάθησε να βρει τον Γιόκιτς, αλλά ήταν σωστή η αμυντική αντίδραση από τους παίκτες του Πουέρτο Ρίκο. Ο Χόλαντ, η Σερβία κερδίζει το... Μετράει μόλις 8. Ο Ράμος με τον Ραντούλιτσα στόχισε, αλλά ο Χόλαντ μάζεψε το επιθετικό rebound και τον Νεμάνια Ντάγκουμπιτς για αυτά τα τελευταία λεπτά. Ο Νέντοβιτς έβγαλε την μπάλα πάνω από τη Στεφάνη. Η πρώτη βολή από τον Μάρκοβιτς ήταν άστοχη. Το ίδιο συνέβη και με τη δεύτερη. Ο Χόλαντ με τον Νέντοβιτς, Σάντσεζ, 87-77. Το παιχνίδι ξεκινά. Blackman. Το πρώτο σουτ είναι εύκολο. Χόλαντ. Στον Πίτερ Τζον Ράμος, αυτός τον παρέα. Θα πάει μέχρι μέσα και θα πετύχει το καλάθι. Αν έχουν κουράγια οι Αφρικανοί, αντίθετα έχουν την ευκαιρία στον Πίτερ Τζον Ράμος για ένα εντυπωσιακό κόψιμο ακόμα και στον παρέα να ολοκληρώσει αυτόν τον άστοχος και στη δεύτερη, επιθετικό rebound όμως από τον Χόλαντ.